κύριος Μάξιμος διατηρεί εδώ και 17 χρόνια στην περιοχή του Βοτανικού την ταβέρνα Κρεατομπερδέματα. Όλα πήγαιναν πολύ καλά, τελευταία όμως τα πράγματα φαίνεται πως δυσκολεύουν. Η πελατεία έχει πλέον μειωθεί στο ελάχιστο. Ο κύριος Μάξιμος αδυνατεί να λύσει το πρόβλημα και παίρνει την απόφαση να φωνάξει τον Έκτορα για την αλλαγή της κατάστασης. Πώς φάνηκε αυτό το φαγητό? Έτσι και έτσι. Η σως θα μην λίγο μάπα. Εσένα? Σκατά, δεν ξέρω. Άντε παλικάρι, μισή ώρα να πούμε, άντε τώρα. Κύριε Μάξιμε! Τα φαγητά! Έρχονται! Καλησπέρα, μισό λεπτό να καθίσουμε το τραπέζι. Λίγο οι ζωρίτσες σας και το πιάτο. Βράχει λίγο, συγγνώμη. Ένα ριζερβέ και το νεράκι της κυρίας. Μισό λεπτό φωνάζω. Φεντικό! Οι πελάτες! Συγγνώμη για την καθυστέρηση. Εντάξει, ξέρετε, είχαμε δουλειά, είχαμε άλλα ένα τραπέζι εδώ πέρα να κάνουμε. Ήθελα να μείνετε ευχαριστημένοι από το φαγητό. Ωραία. Πρέπει να φωνάξω τον Έκτορα. Πώς πάνε για το τελικό? Ποιο είναι έτσι? Μαλάκες! Άντε παλικάρι μου, φάει να Άσε μαλάκα να πάρω πρώτα τα πιάτα. Πάμε στα μάτια. Άντε, καιρός. Συγγνώμη, ορίστε, με ζουλίτσα. Ένα πιάτο με πιάτο. Βράχει να φύγω. Και ένα ριζερβέ. Περιστάκι της κυρίας. Έτοιμο το αφεντικό να μιλήσει. Αφεντικό! Οι πελάτες! Λοιπόν, μας συγχωρείτε για την καθυστέρηση. Έτσι, όλα πιστεύω να είστε μείνετε ευχαριστημένοι από το φαγητό σας. Δοκιμάστε και μου λέτε, ωραία.